Σαν good boy, το έχεις ξεκινήσει. Ναι. Αυτό το έλεγα σε ένα γατάκι εκεί πέρα, παιδιά. Να, ήταν εκεί ένα γατάκι και απλά έφυγε τώρα. Τέλος πάντων. Περά, θα σας δείξω και λίγο parkour, που δεν ξέρω. Μπορώ να προσπαθεί να φλεξάρει. Κάτι που δεν ξέρω. Από εδώ πέρα, από το κούκι. Μη λες μα... Όντως. Αυτός πέτυχε έναν νηστό, αλλά εγώ δεν το πέτυχα. Αλλά το ύψος του. Πλεονεκτήματα το να είσαι κοντός, παιδιά. Το μόνο. Δεν θα σκύνεις καν ιστούς. Είσαι pro gamer, είσαι sigma. Ναι. Wait, ποιος να είναι μόνος. Ναι, παίζει. Shit. Τι λέει ρε μάνα. Όχι. Γι' αυτό είναι ακόμη χειρότερο. Είναι τεράστιος. Δεν κάνω πλάκα. Τον έχει κάνει πλάκα. Ό,τι να είναι είσαι λίγο. Λοιπόν, κοίτα. Το βλέπετε. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Ναι. Εσύ. Δεν το ξαναδεί. Μου τάχθηκε πάνω μου, πήγε κάπως έτσι. Έχεις κάτι άλλο Ρε, πίσω σου. όντως. Ναι, γύρνα. Ιστό. Όχι. Τι. Ξέρω. Τι είναι αυτό. Πολλά σκυλιά ακούω ρε μάλλον, θα μας φάνε. Ναι, θα είναι κουνούφι, παίζει να είναι. Πούντι. Όπα ρε. Αυτό δεν είναι πρώτα που κλείνανε. Τι είναι αυτό, μπρο. Το πέταγε τώρα. Αυτό εκεί πέρα, παιδιά, ακόμα να ξέρετε. Επειδή ο άλλος τρέχει και επειδή είναι κοντούλης, ξέρει να ανεβαίνει πιο γρήγορα. Α, ναι. Ναι. Κούκι. Σκάσε. Sorry. Oh shit. Oh shit, να δω πώς θα ανέβω αυτό. Να δω πόσο πάνω θα ανεβούμε. Α, Αλλά γαμάει. το έκανα climb, μου κόλλησα γκάθι στο χέρι, το έβγαλα. Ωραίος. Πάμε. Πες το πίνω μας. Όχι. Επειδή είναι... Παιδιά είπε ότι έγραψε το βάκι, το ρωτάω. Είπα τα, Επειδή δεν θα πεις το στίχο, γι' αυτό. Κάπου. Βλέπεις τι γίνεται. Τι λέει, θα με βοηθήσει αυτό 99%. Του λέω, όταν το λες αυτό θα σε πιστεύω αυτό. Σε κάποιος όλες το είπε και βάλει πίνω. Anyway. Ευτυχώς δηλαδή που δεν το θυμάται. 200. Γιατί ήταν... Πρώτη με μιγκάρα είναι αυτή, σερ. Σερ, I'm sorry, δεν μπλέκω. Καλά, εσύ γενικά ποτέ δεν μπλέκεις, αλλά... Ποια με είναι μιγκάρα ρε. Έφυγε ρε μπρο, με φοβήθηκε. Είδε το άβρα μου. Είδε το πόσο μεγάλος είσαι, γαμώ το. Έτσι, δεν θα με κορυδεύεις εμένα. Α, ναι. Κούκι. Τουλάχιστον... Ανέβηκε πάνω μου, μπρο. Τι λέει ρε. Έτσι ανέβηκε πάνω μου, θα πηδήξω. Μπρο, απλά κοίτα μιγκάρα. Πού? Just look. Ναι, μου λες look. Έλα πιο κοντά. Έλα εδώ που είμαι, έλα εδώ που είμαι. Τι βλέπεις, πάνω στην πέτρα. Μα... Κάτω boost, κάτω μέσα. Ναι, boost. Το βλέπετε, παιδιά. Του δίνω απλή μίγα. Μα... Τώρα, παιδιά, ακούστε τι έγινε. Κατεβαίναμε από εδώ πέρα.
Ναι, αυτό εδώ πέρα. Πώς προχωράω εγώ, το βλέπετε αφού έχει κουνηθεί λίγο. Έκανα έτσι και ήθελα να του δείξω στον Νίκο ότι παραλίγο να πέσω. Και κάτω τώρα του το έδειχνα. Πήγα όντως να πέσω αυτή τη φορά. Επειδή είναι. Έπαιξα έτσι, κατέβηκα έτσι. Τι έπαιξε. Να, βλέπετε. Ναι, Αυτό. και τώρα βρίσκω για να μην χάσουμε. Πάμε. Ρε φίλε. Κοιτάξτε, υπάρχει δρόμος εκεί. Δεν πειράζει, εγώ από εδώ. Τράβα. Τράβα το είπα. Άμα θέλω τραβάω. Καλά, καθίστε πρώτα εγώ να φύγω. Ναι, που θες και 10 σάρτζ, ούτε 10 προβολές θα πιάσει ρε. Εγώ δεν τραβάω. Τι κάνει μάνα. Ναι, κι εγώ αυτό βλέπω. Κοίτα, αν σκοτωθείς, σκέψου, το έχουμε στην κάμερα. Αν πεθάνει θα το δεις. Τι είπες? Ρατσιστή! Ρατσιστής. Άρα. Σχεδόν με παιδιά να κατέβω εδώ κάτω, αλλά θέλω να το σκέφτομαι λίγο. Η ζωή μου είναι πιο πολύ. Από ένα βίντεο. Το οποίο ουσιαστικά μπορεί να έχει ολοκληρωθεί τώρα με τα λεπτά που έχουμε κάνει. Αλλά όχι, ας μαλακιστείς λιγάκι. Γιατί κατέβηκες εξ αρχής? Μα! Ωραίος. Και εσύ τώρα κατέβα από το πέρα. Όχι. Σου είπα δεν κατεβώ. Οκ, και εγώ τώρα. Έλα, γύρω. Άντε γαμ... Τι? Όχι. Μαλάκες, παίζει ότζα μέσα στα Γρηγόριο. Ωραία, τουλάχιστον ξέρουμε τώρα. Ναι, έχω ιδέα. Εγώ που τίθεται πρέπει να έρθω εκεί. Ναι. Κοίτα, εγώ έτσι όπως το βλέπω δεν είναι πολύ ασφαλής. Εσύ θα μου πεις τώρα. Το θέμα είναι μετά μπορούμε να κατεβούμε. Κοίτα λίγο την κάτι φορά αν είναι τέτοιο. Να έρθω. Να έρθω. Οκ. Κλείνω το βίντεο. Έχουμε ματώσει λιγάκι αλλά εντάξει. Και από εδώ κατεβήκαμε. Έχουμε πάμε να σκοτωθεί τόσες φορές.
Και βέβαια, ναι. Πήγε να κατεβεί από έναν γκρεμό. Δεν ήταν ακριβώς γκρεμός. Δεν ήταν ακριβώς. Όχι. Ότι απλά θα έπαιξε στο πόδι σου. Όχι. Είχε τέτοιο. Ναι, ρε. Τώρα δεν ξέρω. Δεν ξέρω, μωρέ, τώρα έχουμε κάνει το μισό δρόμο, πάμε και για τον άλλο μισό. Πάμε. Ακριβώς. Ας ελπίσουμε. Αν όχι, κάποιος θα ανεβάσει το βίντεο μας. Δεν πρέπει. Πώς το κοντά είμαστε στο θεωρητικά απλώς να πέσουμε. Αυτό. Μα από εκεί που βλέπετε τα πορτοκαλί δέντρα. Μου είσαι κατά μάλλον. Εντάξει, αν κοιτάξτε. Κοιτάξτε από πού κατεβήκαμε. Να βρούμε μια κάπως. Like insane.